Από πότε είναι η εκκλησία αυτή, κυρία? 1896. Λοιπόν, εδώ είναι η κυρία Σταματία, κάτοικος Τεμπών, νομού Λαρίσης. Βρισκόμαστε στον Ιερό Ναό Αγίας Τριάδος, που είναι και θαυματουργή στα Τέμπη. Από εδώ δίπλα μας είναι το ποτάμι, ο Ποινιός, που έγινε η μεγάλη καταστροφή με τις πλημμύρες. Σήμερα είναι 17 Σεπτεμβρίου 2023. Όλος αυτός ο χώρος πλημμύρισε μέχρι αυτό το ύψος που βλέπετε εδώ. Ακριβώς η γραμμή φαίνεται που λέει τόπος Θεού, φόβος Μέγα. Ακριβώς το φόβος Μέγας σταμάτησε το νερό. Αυτή είναι, έλα κύριε Σταματιάνα, αυτή είναι η θαυματουργή εικόνα της Αγίας Τριάδος. Κοιτάξτε εδώ, η εκκλησία μέσα έχει καθαριστεί σήμερα. Ναι. Έχω και βίντεο πως ήταν πριν με τη λάσπη. Έχουν γκρεμιστεί τα πάντα. Οπότε πες μας, κυρία Σταματία, τι έγινε? Αυτή να σε βλέπω, παιδιά, εδώ, να σε βλέπω θέλω. Ναι. Από εκεί. Πες μας την ιστορία αυτής της εικόνας. Αυτή η εικόνα, όλα έχουν πέσει, τα πάντα. Δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Η εικόνα της Αγίας Τριάδος έχει μείνει όρθια. Και αυτό μας λέει ότι προχωρήστε, είμαι όρθια, ό,τι μπορείτε κάντε. Ενώ πρώτα, αν την κουνούσες, θα έπεφτε. Μόλις πήγαινατε να την καθαρίσετε, ναι, δηλαδή κατευθείαν κουνιόταν. Και εγώ την έπιασα σήμερα, ναι, και είναι σαν βράχος. Ναι, δεν κουνιέται, ναι, καθόλου. Δεν κουνιέται τίποτα. Επίσης, ναι, η εκκλησία είπαμε το 1896 είναι πετρόχτιστη. Ναι. Και τι άλλο με έχεις πει, επειδή μένεις εδώ κοντά στην εκκλησία, κυρία Σταματία, ναι, ότι κάτι μου είχες πει για ένα θαύμα. Ναι. Ο γιος μου είχε πάθει μόλυνση εδώ στο γόνα, ναι, στα Φιλόπικο, τον χειρουργήσαμε, είχαμε 3 μήνες στο νοσοκομείο, παραμονή του Αγίου Πνεύματος, μια εβδομάδα πριν του Αγίου Πνεύματος, μου λένε οι γειτόνισσες, θα έρθεις να καθαρίσουμε την Αγία Τριάδα? Λέω, εγώ δεν μπορώ, λέω, έχω το παιδί, λέω, σέρνεται, λέω, δεν περπατάει, η πεθερά μου δεν μπορεί, λέω, να το πάρει αγκαλιά. Θα το πάρεις αγκαλιά, λέει, και θα έρθεις. Το παίρνω αγκαλιά, έρχομαι και το βάζω εδώ, δίπλα, εδώ. Ήταν στα σίδια παλιά. Και αρχίζαμε, ρίχναμε νερά μες στην εκκλησία και τα βγάζαμε. Και κάνει έτσι, μία, και σηκώνεται, παπ, μη κάνω εγώ Θανάση, αυτός που ήταν σήμερα εδώ, στην Αγία Τριάδα, και με τραβάει η γειτόνισσα από πίσω και με λέει, η Αγία Τριάδα έκανε το θαύμα της, σταμάτα να κάνει. Και περπατούσε κανονικά. Περπάτησε κανονικά το παιδί. Και αυτό που έγινε τώρα με την πλημμύρα, αυτό πότε έγινε, κυρία Σταματία, με το γιο σας? Έχει τώρα πριν 40 χρόνια, ήταν 6 χρονών το παιδί τώρα. Α, ήταν 6 χρονών το παιδί. Ναι, ήταν ναι. Και έχει κάνει και άλλα πολλά θαύματα από εδώ και σε περάσου. Και το τελευταίο που έγινε με την πλημμύρα, εκτός από την εικόνα που έγινε που δεν κουνιότανε, που μου είπες κάτι για το φως. Για το φως. Καθόμουν επάνω στη βρύση. Που είναι εκεί στην αυλή έξω, θα σας τη δείξω. Ναι, την ώρα που ερχόταν η μεγάλη ορμή, που δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι, το νερό είχε φτάσει μέχρι πάνω, και βλέπω στην πόρτα της εκκλησίας, στο μισό τζάμι, προς τα πάνω, άναψε ένα φως κίτρινο. Και κάνω το σταυρό το βράδυ αυτό. Ενώ είχε κοπεί το ρεύμα, τα πάντα. Τα πάντα, δεν υπήρχε. Και τώρα δεν έχουμε ρεύμα ακόμα. Ναι, τα πάντα, διακόπτες κατεβασμένες, ασφάλειες, τα πάντα. Και κάνω το σταυρό μου και λέω, Αγία μου Τριάδα, μας δίνεις δύναμη και μας λες ότι είσαι εδώ όρθια. Και όντως ήταν όρθια. Ήταν όρθια εδώ. Οπότε συμπέρασμα, εγώ πιστεύω, κυρία Σταματία, η εικόνα μας είπε ότι και σας προστατεύω. Σας προστατεύω, μη φοβάστε και ό,τι μπορείτε θα κάνετε. Εγώ αυτό έχω τη γνώμη μου. Λοιπόν, κυρία Σταματία, έχεις κάποιο άλλο να μας πεις? Οπότε με το καλό να την επισκευάστε, να την ανακαινίζετε και να λειτουργήσει. Ό,τι μπορέσουμε, και ο κόσμος, ο κάθε άνθρωπος, που τώρα είμαστε σε δύσκολη εποχή, ξέρουμε τον κόσμο, να βοηθήσει. Όποιος μπορεί και θέλει, να βοηθήσει. Και μπορεί, όχι αν θέλει, θέλουν ο κόσμος, αλλά δεν μπορούν. Οτιδήποτε είμαστε ευπρόσδεκτοι. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Σταματία, με το καλό να λειτουργήσει η εκκλησία και να σας επισκεφτούν. Ευχαριστούμε. Κύριε, ευχαριστώ.
Δεν υπάρχουν λόγια να σας πούμε, δεν υπάρχουν λόγια για τη δουλειά σας, για τη δύναμή σας, για το έργο σας. Είναι μεγάλη μας ευχαρίστηση να κάνουμε τέτοιου είδους υπηρεσία. Για μένα προσωπικά είναι πολύ ευχάριστο και αυτή η συμμετοχή είναι η ευλογία, ό,τι καλύτερο. Ναι. Αυτά, κυρία Σταματία. Και άλλο κακό να μην βρει τον κόσμο κανένα. Άλλο κακό να μην βρει στον κόσμο, όχι. Να μην βρει στον κόσμο. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Και έτσι κλείνουμε. Να είστε καλά.